Ευχαριστώ. Για την ερώτηση για τον Οργανισμό Ασφάλισης Εξαγωγικών Πιστώσεων. Ανάλογα με την χώρα προορισμού και να φύγουμε λίγο από τις εύκολες χώρες Ευρώπης που, εν πάση περιπτώσει, και οι κίνδυνοι εκεί είναι λίγο πολύ υπολογίσιμοι και μετρημένοι. Και αν πάμε προς τα έξω, πιο μακριά, να πάμε Αφρική, να πάμε Κεντρική Ασία κτλ. Υπάρχουν δυνατότητες, τρία είναι τα ερωτήματα. Το πρώτο, αν υπάρχουν δυνατότητες κάλυψης προς αυτές τις αγορές. Δεύτερον, πώς διαμορφώνονται τα κοστολόγια σχετικά. Και τρίτον, η συνολική επιβάρυνση που θα έχει ένας εξαγωγέας, ας πούμε, στο κλάδο των τροφίμων, ποτών κτλ., ποια θα ήταν σε σχέση με μια κλασική εξαγωγή χωρίς κάλυψη από το δικό σου οργανισμό. Λοιπόν, ως προς τις χώρες, το είπα και στην ομιλία μου, ο οργανισμός καλύπτει όλη την Ιφίλιο. Δεν υπάρχει εξαίρεση. Εκτός αν υπάρχει ειδικός λόγος, υπάρχει πόλεμος και τα σχετικά, καταλαβαίνετε και οι εξαγωγείς δεν θα προτιμήσουν μια τέτοια χώρα. Το δεύτερο, το ποσοστό κάλυψης μου ποτέ. Το κόστος. Το κόστος κυμαίνεται ανάλογα. Αν είναι μεμονωμένη φόρτωση, έχει ένα ειδικό καθεστώς. Αν είναι συμβόλαιο global, πάλι είναι ειδικό καθεστώς. Εξετάζεται ανά περίπτωση. Το συμβόλαιο global, που είναι γύρω στο 1.000.000, έχει πολύ χαμηλότερα ασφάλιστρα. Καταβολή ασφαλίστων. Σε ένα χρόνο. Θα κυμαίνεται από 0,50 μέχρι 0,80. Κάτι άλλο που δεν σας απάντησα. Αυτό δεν το έχω υπολογίσει, αλλά θέλω να σας πω ότι το επιτόκιο που επιβάλλουμε στις τράπεζες είναι αρκετά χαμηλά. Ήδη, δεν θα πω την τράπεζα, που έγινε τώρα πρόσφατη ανανέωση της σύμβασης, είναι 5,5 συν την εισφορά των τραπεζών, πηγαίνει γύρω στο 6 και 10. Αυτό όμως θα επιδιώξω να κατέβει ακόμα περισσότερο. Γιατί ο οργανισμός έχει στόχο να βοηθήσει τους Έλληνες εξαγωγείς και θα πιέσουμε και τις τράπεζες τα χρήματα που κερδίζουν, γιατί οι τράπεζες δεν έχουν να χάσουν τίποτα και χαίρομαι που μου δίνετε τη δυνατότητα να σας το πω. Οι τράπεζες στηρίζονται στην εγγύηση τη δική μας. Αν βγει κάποια ζημιά, δεν πληρώνει η τράπεζα, πληρώνει ο οργανισμός. Οπότε οι εργασίες που κάνουν μπορεί να τις κοστολογήσουν ακόμα λιγότερο, να έχουν λιγότερα κέρδη. Δηλαδή, επειδή δεν έχουν καμία διακινδύνευση. Η αντασφάλιση που έχετε, μάλλον η κάλυψη που έχετε σε περίπτωση επελεύσεως του κινδύνου, είναι από τον ελληνικό κρατικό προπολογισμό ή καλύπτεται στις ξένες ασφαλιστικές εταιρείες? Πάλι χαίρομαι για την ερώτηση. Ο οργανισμός είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Καλύπτει τα λειτουργικά και τις αποζημιώσεις από δικά του έσοδα. Δεν επιβαρύνει ούτε το κρατικό προπολογισμό, ούτε έχει έσοδα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Είναι αυτόνομος. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Θα ήθελε κάποιος ή κάποιον από τους υπόλοιπους παραβρισκομένους? Δεν έχουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε 15 λεπτά διάλειμμα και στη συνέχεια ακολουθούν εταιρικές παρουσιάσεις. Είναι εδώ εταιρείες οι οποίες έχουν εμπειρία στις εξαγωγές για όποιον θέλει να ρωτήσει, να λύσει κάποιες απορίες. Ευχαριστούμε πολύ.